επισήμως την παρουσίαση της δισκογραφικής εργασίας του αγαπητού καλλιτέχνη, του Κώστα του Πουτακίδη, με τίτλο «Τριαντάφυλλον όντες κρατώ». Έτσι, λίγο να ενσυχώσετε και εμένα, γιατί η βραδιά είναι μεγάλη και θέλω και τη δική σας συμμετοχή σε αυτό. Στο σημείο αυτό, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς κάποιους ανθρώπους που τιμούν με την παρουσία τους στην εκδήλωσή μας. Να ξεκινήσω από την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Θόδωρο Καρυπίδη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε θερμά. Το Δήμαρχο Κοζάνης, το Λευτέρη τον Ιωαννίδη, καλησπέρα και σε εσάς. Το Γενικό Αστυνομικό Διευθυντή Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, ταξίαρχο Παναγιώτη Τσιοβάρα. Καλησπέρα σας. Τον Αστυνομικό Διευθυντή Κοζάνης, της Διεύθυνσης Αστυνομίας Κοζάνης, τον κύριο Χαράλαμπο Θεοχάρη. Θεοχαρίδη, σκέφτηκα, λοιπόν, Περιφερειάρχη μου, σκέφτηκα να πω Θεοχαρίδης. Και λέω για να μην με παρεξηγήσει, θα το πω Θεοχάρης. Αλλά με βοηθήσατε. Λοιπόν, όλοι πόντιοι θα γίνουμε απόψε. Να συνεχίσω με τον Αντιδήμαρχο Κοζάνης, τον Γιάννη τον Ιωαννίδη. Καλησπέρα. Και τους δύο τεταλμένους συμβούλους για θέματα πολιτικής προστασίας και για θέματα αθλητικού τουρισμού, τον Ηλία τον Κάτανα και τον Σταύρο τον Καμπορίδη αντίστοιχα. Καλησπέρα και σε εσάς. Λοιπόν, συγχωρέστε με, αλλά προς το παρόν δεν βλέπω κάποιον άλλον. Έτσι, το οπτικό μου πεδίο είναι δύσκολο να δω αν είναι κάποιος άλλος επίσημος. Βεβαίως, όλων η παρουσία σας είναι πάρα πολύ σημαντική και οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τον καθένα και την καθεμία από εσάς ξεχωριστά για το γεγονός ότι είστε απόψε εδώ. Θέλω βοήθεια. Πάμε. Οφείλω να ομολογήσω, κυρίες και κύριοι, ότι είμαι πάρα πολύ τυχερή. Και αυτό γιατί για τις ανάγκες της απόψινής παρουσίασης άκουσα αρκετές φορές, πιστέψτε με πραγματικά, το CD του Κώστα του Πουτακίδη με τίτλο «Τριαντάφυλλον όντες κρατώ». Σε λίγο θα διαπιστώσετε πόσο όμορφα είναι αυτά τα τραγούδια. Θα το ακούσετε με τέτοια σας στοιχεία. Ξεφυλίζοντας λοιπόν το ένθετο, στάθηκα σε ένα σημείο το οποίο και μοιράζομαι ευθύς αμέσως μαζί σας. Γιατί πιστεύω ότι μέσα σε λίγες μόνο γραμμές περιέχει πάρα πολλά νοήματα και πάρα πολλά συναισθήματα. Λέει λοιπόν ο Κώστας. Λίγο ησυχία παρακαλώ πολύ. Το θυμάμαι σαν να ήταν τώρα, πριν από 15 χρόνια. Πιτσιρίκος τότε, στο χωριό μου, την Ακρινή. Μεγαλωμένος με εμποδιακά ηχοχρώματα. Με τον ενθουσιασμό και το πάθος μου για το τραγούδι να ξεχυλήσει, ξεκίνησα τα πρώτα μου βήματα. Από τότε λοιπόν, πάντα ονειρευόμουν να έρθει αυτή η στιγμή. Η στιγμή να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Να ερμηνεύσω τα δικά μου τραγούδια. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, η σημερινή βραδιά είναι αφιερωμένη στον Κώστα, ανήκει στον Κώστα και δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερο ξεκίνημα με την παρουσίαση για πρώτη φορά, όπως θα δείτε επί σκηνής, του βίντεο κλιπ με το μόνιμο τραγούδι του CD «Τριαντάφυλλον όντες κρατώ». Πρωτού όμως το απολαύσουμε, θα σας κρατήσω λίγο σε αγωνία ακόμη. Επιθυμία του Κώστα είναι να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς που βοήθησαν για την παραγωγή του βίντεο κλιπ. Είναι αρκετοί άνθρωποι και οφείλω να τους αναφέρω. Ξενώνα σε Νέα Μούσα στο Βελβεντό. Ανδρικά ενδύματα Καζατζίδης στην Κοζάνη. Νηφικά Καλλιοπιές. Κομμώσεις Λένα Ταρνανίδη. Ταβέρνα Κτήμα Κέτερινγκ το Πουλούκι. Λυκίσκος.bar. Κέντρο Διασκέδασης Απικία.
καφενείο όπως παλιά, καφέ ουζερί κατά λάθος, ουζερί ταβέρνα χωρίς καλάκια και το κόκο μπαρ. Θέλετε να ακούσετε όμως πρώτα το μύθο, γιατί το βίντεο κλιπ, άμα το δείτε έτσι, χωρίς να σας πω εγώ δύο λόγια, μπορεί να σκεφτείτε διάφορα. Να πείτε γιατί είναι αυτό το τέλος ή γιατί οι πρωταγωνιστές εμφανίζονται έτσι μεταξύ τους. Θέλω να σας εξηγήσω λοιπόν επιγραμματικά το μύθο στον οποίο στηρίχθηκε, το σενάριο με λίγα λόγια. Στο φαράγγι του σκεπασμένου, στα νερά του καταράκτη, κατέβαιναν οι νύμφες πιερίδες, οι νύμφες του έρωτα, για να λουστούν και να χορέψουν. Με την ονειρική τους φωνή προσπαθούσαν να συναγωνιστούν στο τραγούδι της Μούσας. Οι Μούσες, για να τις τιμωρήσουν, μάγευσαν τα νερά του καταράκτη και τις μεταμόρφωσαν σε κίσες. Από τότε λένε ότι εκεί στους πρόποδες των πιερίων, στα μαγεμένα νερά, οι ερωτευμένοι μπορούν να δουν ξεπροβάλλει το πρόσωπο του νοσταλγού, ο ανεκπλήρωτος έρωτάς τους, σαν οπτασία, με τη μορφή νύμφης. Και ίσως, αν το ζητήσουν με όλη τους την ψυχή, κρατώντας ένα τριαντάφυλλο, να ξαναγυρίσει κοντά τους. Πάμε λοιπόν να το απολαύσουμε. κρατώ, εσέν πάντα θυμούμαι και το παράπονο τρανών, χώρα γιατί να ζούμε και το παράπονο τρανών, χώρα γιατί να ζούμε. Στέκα στο μπαλκόνι, εσέν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι, εσέν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι.
στράτας έχνε γυρισμόν, επαρτέναν κέλα πουλοπομ την εγάπτεσον, άμον ερόπον θέλα πουλοπομ την εγάπτεσον, άμον ερόπον θέλα. Και στέκασο μπαλκόνι, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Σα στρατάς πουλί, για τέσσερα από μένε, πόρτα και γκάλια να ανοιχτά, εσένα να αναμένε, πόρτα και γκάλια να ανοιχτά, εσένα να αναμένε. Εκλόσκους νεπούλιμ και στεκασό μπαλκόνιμ, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνιμ, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνιμ. Μία να εκλόσκους νεπούλιμ και στέκασο μπαλκόνι, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Τι να πω τώρα, με φτάσατε στο τέρμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλους σας για την τιμή που με κάνετε. Η συγκίνησή μου έχει πατήσει κόκκινο, παιδιά, να είστε καλά. Η σκητάλη εδώ στην Βασούλα μας και στην Παναγιώτη. Και τα περισσότερα επί σκηνής. Να είστε καλά. Σας άρεσε αυτό που κάναμε, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι, με ακούτε εκεί κάτω? Ακούγομαι καθαρά? Ωραία, δεν θέλω να χάσετε ούτε λέξη, γι' αυτό το λέω. Ήταν νομίζω μια πολύ συγκινητική έναρξη με το βίντεο κλιπ και μπορώ να πω τώρα πού να πρωτομοιράσουμε τα μπράβο. Στον Κώστα, το Πουτακίδη, για την εξαιρετική του αυτή ερμηνεία. Στην Κατερίνα την Πολιτίδου, έκατσε και στη θέση της. Κατερίνα μου ήσουν συγκλονιστική. Συγχαρητήρια. Λοιπόν,
εδώ είναι, τον βλέπω, στον σκηνοθέτη μας, τον Τρίφωνα Ζήση, έμπνευση, ταλέντο, τα πάντα αποτυπώνονται σε αυτήν εδώ τη δουλειά και όπως είπατε στη συνέντευξη που είχαμε κάνει με τον Κώστα τον Πουτακίδη, είναι μια δουλειά που θα τη ζηλέψουν πολύ μεγάλοι καλλιτέχνες. Για να το λέω κάτι ξέρω. Στο Γιώργο Δρούγκα που έγραψε τη μουσική, στο μοναδικό Βασίλη Μουησιάδη για τους στίχους του. Μπράβο σας παιδιά. Μπράβο σε όλους όσοι εργάστηκαν για να βγει αυτό το καταπληκτικό αποτέλεσμα. Και αν συμφωνείτε μαζί μου, πρωτού καλέσω στο βήμα τον πολύ καλό φίλο, τον Παναγιώτη τον Θεοδωρίδη, ο οποίος, να πω στο σημείο αυτό, έχει την επιμέλεια και την οργάνωση της απόψινής βραδιάς, να μας πει δύο λόγια για το CD και φυσικά για το τιμόμενο πρόσωπο που είναι ο Κώστας. Αν συμφωνείτε μαζί μου, επαναλαμβάνω, δώστε το πιο δυνατό σας χειροκρότημα, το πιο θερμό σας χειροκρότημα σε όλους τους συντελεστές και σε όλους τους καλλιτέχνες που βρίσκονται εδώ απόψε και θα μας ταξιδέψουν μοναδικά. Ήδη βλέπετε, η σκηνή είναι γεμάτη, το τι έχει να γίνει στην πορεία δεν σας το περιγράφω. Λοιπόν, Παναγιώτης Θεοδωρίδης, να έρθει κοντά μου. Από πού θα μου? Από δεξιά. Θα μου επιτρέψετε να σας ζητήσω και εγώ να δώσετε ένα ακόμη δυνατότερο χειροκρότημα στην παρουσιάστριά μας, στη Βάσο την Ανουλίδου, η οποία είναι καταπληκτική για μία ακόμη φορά. Ευχαριστώ τον φίλο τον Κώστα για την τιμή που μου κάνει να πω δύο κουβέντες. Δεν θα με ακρηγορήσω. Εξάλλου δεν θέλω να είμαι ο συλλεκτικός σύνδεσμος με την ομιλία μου στα πολύ όμορφα που θα ακολουθήσουν. Θέλω να τον ευχαριστήσω λοιπόν για την τιμή που μου κάνει να ζητήσει να πω δύο-τρία λόγια για τη δουλειά του και για τον Κώστα. Μία δουλειά η οποία κατά την ταπεινή μου άποψη έρχεται στην πιο όριμη στιγμή της καριέρας του. Ο Κώστας έχει αρκετά χρόνια που τραγουδά και μετά από μια συλλογική προσπάθεια με τους ιδιαίτερα ταλαντούχους μουσικούς που πλαισιώνουν αυτή τη δουλειά, θα τους απολαύσουμε στη συνέχεια, έχουμε στα χέρια μας το πρώτο του δισκογραφικό άλμπουμ με τίτλο «Τραντάφυλλον όντες κρατώ». Ο Κώστας είναι πολύ τυχερός. Κωδικοποιημένα θα πω δύο-τρία πράγματα. Είναι πολύ τυχερός, πρώτον, γιατί είχε την ευλογία να γεννηθεί και να μεγαλώσει σε ένα ιδιαίτερα παραδοσιακό ποντιακό χωριό, την Ακρινή Κοζάνης, την Έοβα, όπου εκές τα παιδεία τα χάταλα μαθάνε να καλατσεύουν ποντιακά από τα πρώτα τους κιόλας χρόνια. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τη διατήρηση της ποντιακής μας διαλέκτου. Είχε και τη χαρά και την ευλογία, όντως παιδί με αξίες και με βαθιά πίστη στα χριστιανικά ιδεώδη, να παρακολουθήσει μαθήματα βυζαντινής μουσικής και για όσους δεν γνωρίζουν, να κάνει και ιεροψάρτη στο χωριό του. Θα μου επιτρέψετε όμως να σταθώ σε ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα, όχι μόνο για τον Κώστα, αλλά για όλους τους ανθρώπους, θέλω να πιστεύω. Είναι το γεγονός ότι είχε την χαρά και την ευλογία, ξαναεπαναλαμβάνω, να μεγαλώσει μέσα σε μια οικογένεια με αξίες. Με αξίες που του μάθανε να είναι τίμιος, να είναι δίκαιος, να αγαπά τη ράτσα του, να αγαπά την ποντιακή μουσική παράδοση. Και για το λόγο αυτό τόσο ο κύριος Γιώργος, όσο και η κυρία Παρθένα, οι γονείς του, πρέπει να είναι πολύ περήφανοι.
δεν θα επεκταθώ περαιτέρω στους συντελεστές αυτής της δουλειάς, γιατί θα τα κάνει με ακόμη καλύτερο τρόπο η αγαπητή φίλη Βάσο Ιαννουλίδου που παρουσιάζει. Θέλω να το ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου ως καλλιτέχνης και ως φίλος το εξής. Όσο ψηλά και αν φτάσει στον καλλιτεχνικό στερεώμα, όσες χαρές και συγκινήσεις έχει να μας δώσει ακόμη στο μέλλον ως καλλιτέχνης, θέλω να το ζητήσω ως φίλος να παραμείνει το πολύ καλό παιδί, το ταπεινό παιδί, έτσι όπως το γνωρίσαμε. Να είναι καλά και έχει την αγάπη από όλους εσάς προφανώς που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Δεν θέλω να φορτίσω την ατμόσφαιρα, θέλω όμως να πω κάτι το οποίο με συγκίνησε όταν το άκουσα από τον Κώστα και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας και θέλω να δώσετε τη δέουσα προσοχή, γιατί θα δείτε μία πτυχή του χαρακτήρα του. Όταν πρωτοπήρε το CD στα χέρια του από την εταιρεία, ήρθε αμέσως στο γήπεδο και μου το έδωσε για να οργανώσουμε τα της παρουσίασης. Συζητάμε κάποια διαδικαστικά, κάποιες λεπτομέρειες. Φεύγει ο Κώστας και γυρνάει πίσω φουριόζος και μου λέει, φίλε Παναγιώτη, ξέρεις, να σου πω το εξής. Αυτό το CD είναι το πρώτο. Υποσχέθηκα στον εαυτό μου, θα μου το δώσεις πίσω, γιατί υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι θα το αφήσω στο μνήμα ενός φίλου μου που τον αγαπώ πολύ και που σήμερα θα ήταν εδώ, του Λάζαρου, γιατί είναι το πρώτο. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτός είναι ο Κώστας. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Παναγιώτο Θεοδωρίδη. Τον ευχαριστώ και εγώ από καρδιάς, ένας πολύ καλός φίλος, ένας πολύ καλός συνεργάτης και ελπίζω, Παναγιώτη μου, να συνεχίσουμε και στο μέλλον τέτοιου είδους συνεργασίες και γιατί όχι, για τίποτα άλλο. Λοιπόν, επειδή βλέπω, έχει έρθει και ο επίτιμος Γενικός Αστυνομικός Διευθυντής Περιφέρειας Υπήρου, αντιστράτηγος ο κύριος Καραίτσης. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Πάμε σιγά σιγά να ακούσουμε τα τραγούδια μας και να καλέσω επί σκηνής και τον Κώστα τον Κουτακίδη με ένα πολύ θερμό δικό σας χειροκρότημα. Αγαπάμε την ψυχή σας, κύριε Κουτακίδη. Εγώ θα το πω αυτό. Ο ερωτισμός και η αγάπη πρωταγωνιστούν στην συντριπτική πλειοψηφία του δισκογραφικού άλμπουμ Τριαντάφυλλων Ότες Κρατών. Θα ακούσουμε το τραγούδι «Κοκκινόσυλα». Ένα τραγούδι σε ρυθμό διπάτ. Τους στίχους έγραψε ο Νίκος Σωτηριάδης και τη μουσική ο Κώστας Κουτακίδης. Σας ακούμε, παιδιά.
έπικαν το καρδούπο μου 1100 κομμάτια, έπικαν το καρδούπο μου 1100 κομμάτια. Συνεχίζουμε παρακάτω με το τραγούδι «Σε 7 Αγγελουδόπων». Τους στίχους και τη μουσική έγραψε ο Κώστας Πουτακίδης. Και αυτό, αφιερωμένο λοιπόν σε όλους τους νέους που εμπνέεται ο Κώστας ο Πουτακίδης και για αυτούς γράφτηκε. Για την νεολαία λοιπόν. Η νεολαία να δώσει το πιο θερμό της χειροκρότημα. Τώρα τη νεολαία πώς την οριοθετείς δεν ξέρω. Βλέπω να χαιρετάν πολύ. Εντάξει.
στεμορφάοντες χαμογελούνε, αλλά τα χίλια στεμορφάοντες χαμογελούνε. Θα ρόει μέσον παραδείσον εμένοντες φιλούνε, θα ρόει μέσον παραδείσον εμένοντες φιλούνε. Πόνεψον σε γκάλιοπον ψεύδας αγγελούδοπον, κι ατόντε μοντο καρδόπον αέντεσον οτόπον. Πόνεψον σε γκάλιοπον ψεύδας αγγελούδοπον, κι ατόντε μοντο καρδόπον αέντεσον οτόπον. Με χαράν θάρεμαν και ευτυχίαν, έρθες και έγκες με χαράν θάρεμαν και ευτυχίαν. Σ' εγκάλιοπον θα κοίσεψιμ και εκεί θα ευγέντς καμίαν, σ' εγκάλιοπον θα κοίσεψιμ και εκεί θα ευγέντς καμίαν. Πόνεψον σε γκάλιοπον ψεύδας αγγελούδοπον, κι ατόντε μοντο καρδόπον αέντεσον οτόπον. Πόνεψον σε γκάλιοπον ψεύδας αγγελούδοπον, κι ατόντε μοντο καρδόπον αέντεσον οτόπον. Βοτάνοπον, μικρή κονφιτάνοπον, ούτε γάψιμ βοτάνοπον. Ελάρωσε στο καρδόπον το γέραλιν το ψωπον, ελάρωσε στο καρδόπον το γέραλιν το ψωπον. Πόνεψον σε γκάλιοπον ψεύδας αγγελούδοπον, κι ατόντε μοντο καρδόπον αέντεσον οτόπον. Πόνεψον σε γκάλιοπον ψεύδας αγγελούδοπον, κι ατόντε μοντο καρδόπον αέντεσον οτόπον. Συνεχίζουμε με ένα ακόμη τραγούδι σε στίχους του Νίκου Σωτηριάδη και σε μουσική του Κώστα Πουτακίδη για τη συνέχεια. Και θέλω να ακούσετε τι καταπληκτικό ρεφρέν έχει. Στα ποντιακά θα το πω. Μεγάλες προτάσεις έχω. Εις 7 ανή παράδεισον νεμπαίνε παλικάρια. Όντες η κάρδια θα ευρίξ, τσεγάψ τα ανιγάρια. Το είπα καλά? Αχ, αυτά τα κλειδιά της καρδιάς. Όταν τα βρίσκει κανείς, ανακαλύπτει τον παράδεισο. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν πώς. Τσεγάψ τα ανιγάρια.
με το τάκατ τη γη να γυροκλώθω, ποιος θα δει με το τάκατ τη γη να γυροκλώθω, να ευρύκω το μικρό νταρνίμ σε γκαλιόπομ να κλώθω, να ευρύκω το μικρό νταρνίμ σε γκαλιόπομ να κλώθω. Της έφτανει παράδεισο να έμπαινε παλικάρια, της έφτανει παράδεισο να έμπαινε παλικάρια, όντες η κάρδια θα εβρίχτσε γάψτα νιγάρια, όντες η κάρδια θα εβρίχτσε γάψτα νιγάρια. Στην καρδιά θέτσε αγάπη στην φωτίαν, θα κλειδώνω στην καρδιά θέτσε αγάπη στην φωτίαν, της έφτασω αγράνεμο μη βζίνια το καμίαν, της έφτασω αγράνεμο μη βζίνια το καμίαν. Της έφτανει παράδεισο να έμπαινε παλικάρια, της έφτανει παράδεισο να έμπαινε παλικάρια, όντες η κάρδια θα εβρίχτσε γάψτα νιγάρια, όντες η κάρδια θα εβρίχτσε γάψτα νιγάρια. Αποκλειδώνα το συμβάρι χειμωνίαν και θα αποκλειδώνα το συμβάρι χειμωνίαν, να εμπαίνα πέσει εγάπνεμουν και ζήσει χουλιωσίαν, να εμπαίνα πέσει εγάπνεμουν και ζήσει χουλιωσίαν. Της έφτανει παράδεισο να έμπαινε παλικάρια, της έφτανει παράδεισο να έμπαινε παλικάρια, όντες η κάρδια θα εβρίχτσε γάψτα νιγάρια, όντες η κάρδια θα εβρίχτσε γάψτα νιγάρια. Ακολουθεί αγαπημένο τραγούδι, άκουμε όμως. Το κόκκινο, κυρίες και κύριοι, το χρώμα του έρωτα, έχει τη τιμητική του σε αυτή τη δουλειά. Το μαρτυρά άλλωστε ο τίτλος και του επόμενου τραγουδιού που θα ακούσουμε. Κόκκινο Μφιστάν. Θα μπορούσε να έχει γραφτεί και για μένα, αλλά δεν γράφτηκε. Τους στίχους εμπνεύστηκε και έγραψε ο Κώστας, ξεδιπλώνοντας ένα ακόμη ταλέντο του, ενώ τη μουσική το έτερο νήμιση. Καλλιτεχνικά εννοώ. Ο Χάρης Αθανασιάδης. Για να ακούσουμε λοιπόν τι αναστάτωση προκαλεί η κοκκινόφορος καλονής σε ρυθμό ομάλ. Πάμε! Έρχομαι σου μας πουλίμ τι δεν και γρικάς, όντες έρχομαι σου μας πουλίμ τι δεν και γρικάς, καέτα από πες το ψωπομ γιάντες εν αγγελουδόπομ, καέτα από πες το ψωπομ γιάντες εν αγγελουδόπομ. Φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, κόκκινον φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, όντες φορείς πουλοπομ πως να τα γιάνεις το ψωπομ,
όντες φορείς που λόγω πως να καιανείς το ψωπό. Διαμοντέστερης όλο εράμ και γανείς, το μάτι αμοντέστερης όλο εράμ και γανείς, όλια χαντανά σογιάνι μάψιμον πιάντα πανίμ, όλια χαντανά σογιάνι μάψιμον πιάντα πανίμ. Φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, κόκκινον φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, όντες φορείς που λοπομ πως να καιάνεις το ψωπομ, όντες φορείς που λοπομ πως να καιάνεις το ψωπομ. Σκούντουλίζα μον μανούσα χταρθείς, εγώ διασκούντουλίζ μανούσα κοντές ανθείς, κλίσκουμε μυρίζωσε, για βρυμπο δε δίζωσε, κλίσκουμε μυρίζωσε, για βρυμπο δε δίζωσε. Φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, κόκκινον φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, όντες φορείς που λοπομ πως να καιάνεις το ψωπομ, όντες φορείς που λοπομ πως να καιάνεις το ψωπομ. Φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, κόκκινον φιστάν ασογόνα τον γιαπάν, αν με φορέσον πουλόπομ κι έλα εμπάς εγκαλιόπομ, αν με φορέσον πουλόπομ κι έλα εμπάς εγκαλιόπομ. Συνεχίζουμε τώρα με ένα τρομαχτόν. Το τραγούδι «Εγάπ στέρτια». Έτσι είναι. Εγώ το ξέρω, Κώστα μου. Δεν πειράζει. Πολλά έχεις γράψει εσύ. Και κάποια που είναι κλειδωμένα στο σιρτάρι και θα βγούνε σε ένα δεύτερο δισκογραφικό άλμπουμ. Πιστεύω θα είναι πολύ σύντομα γιατί το αξίζεις και ο κόσμος θα αγαπήσει αυτή τη δουλειά και θα σου δώσει την όθηση. Το τραγούδι λοιπόν «Εγάπ στέρτια» έτσι είναι, δεν έχει μόνο χαρές η αγάπη, έχει και βάσανα, φίλες και φίλοι. Στη χουργή του ο Κώστας ο Πουτακίδης και ο Χρήστος Ακριτίδης, σε μουσική Μπάμπη και Μανετζίδη. Και όπως λέει και ο Κώστας, το εμπνεύστηκε από τους νέους και τις νέες που χορεύουνε στους χορούς, χέρι-χέρι και συγκινείται κάθε φορά που τους βλέπει. Και να χορεύουν και να τραγουδούν. Και η επαφή σου με τον κόσμο είναι τόσο δυνατή που σε λίγο, Κώστα Πουτακίδη, θα γίνει εδώ χαμός. Γιατί τώρα κάνουμε παρουσίαση του CD. Μετά θα έχει ο κόσμος τη δυνατότητα να ανέβει επί σκηνής και να χορέψει. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν «Εγάπ στέρτια».
κουρτσόπα χαιρούντανε και γελούν, στο χώρο νόντες εμπένα τα ένταμα τραγωδούν. Ολιά με χαμόγελο και την χάραν σαν ψία, για τα εν η ζωή εμόρφων τραγωδία. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Κορτσοπά σε βδαλία, χορεύνε και η Αλιάνα εμορφά πιτσιμλία. Όντες ήρθε το χορό, σερέτε το καρδόπομ, μερμήν για τα πάλι μόνο ανάστορο τον τόπομ. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Τραγωδό τραγωδίας και θα παίζω και με τζεν, εσείς να χορεύετε και να ούτω την καητέν. Να χορεύετε εντάμανε μόρφα μεράκλεια, γουρπάνινουμέν εγώ σε σέτερα τα ψιά. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Εγάψτερτια τραγωδούν και χόρευνε τρομάχτων, κρούν μάταια στενάνταλο ατάπεσων χωρών. Δώστε μου λίγο χρόνο, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, διότι θα ήταν μεγάλη παράληψη να μην αναφέρουμε τα ονόματα των μουσικών μας που βάζουν πραγματικά τη δική τους ξεχωριστή πινελιά για την παρουσίαση εδώ απόψε του μουσικού άλμπουμ Τριαντάφυλλων Όντες Κρατώ. Στη λύρα, Χάρης Αθανασιάδης. Στο κλαρίνο, Σταύρος Ιωαννίδης. Στη φλογέρα, ο Κυριάκος Παπαδόπουλος. Στο πιάνο, ο Νίκος Αφεντουλίδης. Στο ταούλι, ο Γιώργος Κορτσινίδης. Μπετήρ Κρουστά, Κώστας Φουλίδης, Πόλης Σταματίδης. Κιθάρα, Λάκης Παναγιωτίδης. Και μπάσο, Νίκος Ξενίδης. Αξίζουν πραγματικά το θερμό σας χειροκρότημα. Θέλω πιο δυνατό. Συνεχίζουμε παρακάτω με το τραγούδι του Ήλ το φως. Τους στίχους και τη μουσική έγραψε ο Κώστας Πουτακίδης. Το περιεχόμενό του, μαντέψτε, ερωτικό. Ακούστε, τόσο δυνατός ο καημός της αγάπης, που είναι ικανός, Κώστα μου, να κάνει κάποιον, άκουσον, να σβήσει το φως του ήλιου για να βρεθεί στην αγκαλιά της αγαπημένης του. Έγραψες πάλι. Πάμε να τα απολαύσουμε του Ήλ το φως.
Μαναχόν πουλό πως στεκώ τι χαραμπιός θα φέρ αιματώθεν το καρδούπον παρηγορία κύπερ αιματώθεν το καρδούπον παρηγορία κύπερ Ανεύσινα το γιάτες εν του ήλτο φως Ανεύσινα το γιάτες εν του ήλτο φως και σεν καλιό πως να κείμε που γαλεύτα μάναχος και σεν καλιό πως να κείμε που γαλεύτα μάναχος Πες το και με τζοπον πάντα κλαίει το καρδοπομ Όντες πες το και με τζοπον πάντα κλαίει το καρδοπομ Τραβοδό κι αναστενάζω γιάτες ένα γιαυροπομ Τραβοδό κι αναστενάζω γιάτες ένα γιαυροπομ Ανεύσινα το γιάτες εν του ήλτο φως Ανεύσινα το γιάτες εν του ήλτο φως και σεν καλιό πως να κείμε που γαλεύτα μάναχος και σεν καλιό πως να κείμε που γαλεύτα μάναχος Σεντεμόντας τρόπο και ναι μεν άλλο κι ωράς που και σεντεμόντας τρόπο και ναι μεν άλλο κι ωράς για με λάξεν ουρανό και σαλόν το πομφώντας για με λάξεν ουρανό και σαλόν το πομφώντας Ανεύσινα το γιάτες εν του ήλτο φως Ανεύσινα το γιάτες εν του ήλτο φως και σεν καλιό πως να κείμε που γαλεύτα μάναχος και σεν καλιό πως να κείμε που γαλεύτα μάναχος που γαλεύτα μάναχος Μπράβο, μπράβο. Στην παρούσα δισκογραφική δουλειά επιλέχθηκε να ξαναπαιχθεί ως ελάχιστη ένδειξη σεβασμού στους πρώτους δημιουργούς του, το τραγούδι «Πόντι». Η πρώτη εκτέλεση έγινε σε μουσική του Ανέστη Αθανασιάδη και στίχους του Γιώτη Γαβριλίδη. Πάμε να τα ακούσουμε, η «Πόντι».
μαχτών, το ταουλκι και μεντζέν των ανθρώπων παλαλών, το ταουλκι και μεντζέν των ανθρώπων παλαλών. Σύρω εγώ το ξαρέασα χωρώντας απαρέα, το μιλέτη μ' αγαπώ για τον πόντο τραγωδό, το μιλέτη μ' αγαπώ για τον πόντο τραγωδό. Τράγωδαν και χορευτές, παλικάρια και κορτσόπαες, ρεφτανάδακες, παλικάρια και κορτσόπαες, ρεφτανάδακες. Σύρω εγώ το ξαρέασα χωρώντας απαρέα, το μιλέτη μ' αγαπώ για τον πόντο τραγωδό, το μιλέτη μ' αγαπώ για τον πόντο τραγωδό. Οι πόντοι όλοι γλεντούν, το τουλουμ γλυκιάν μπες για σωρακοπών μεθούν, το τουλουμ γλυκιάν μπες για σωρακοπών μεθούν. Σύρω εγώ το ξαρέασα χωρώντας απαρέα, το μιλέτη μ' αγαπώ για τον πόντο τραγωδό, το μιλέτη μ' αγαπώ για τον πόντο τραγωδό. Να καλησπερίσουμε και τον κύριο Χάρη Κάτανα. Καλώς ήρθατε. Τη σκητάλη στην παρουσίασή μας, κυρίες και κύριοι, παίρνουν δύο σπουδαίοι καλλιτέχνες και δημιουργοί. Ο Αλέξης Παρχαρίδης και ο Γιώργος Ατματσίδης έγραψαν τους στίχους και τη μουσική αντίστοιχα στο τραγούδι με τίτλο «Η Εγκάλια στο Στερνόν», η οποία σύμφωνα με τον Αλέξη είναι ανάσπαλτον εικόναν, ους να τσουπούνταν το μάτεαμ και μπαίνε απέσω χώμαν. Είμαστε πανέτοιμοι να το ακούσουμε. Αχτενημένα μαλοπάς, καλδουρούμενια στρατάς, καλδουρούμενια στρατάς. Ξημιγούνταν τα δάκροπαμ, ξιούνα πανσύρασας, ξιούνα πανσύρασας. Ξημιγούνταν τα δάκροπαμ, ξιούνα πανσύρασας, ξιούνα πανσύρασας. Το εγκαλιά στο στερνόν ανασπαλτον εικόναν, ους να τσουπούνταν το ματιάμ και μπαινε
μια πέσω χώμαν. Άτο εγκαλιά στο στερνό να ασπαλτών εικόναν. Πούς να τσουπούνταν το ματιάμ και με μια πέσω χώμαν. Η καρδιά μου θέλ να καλά τσεβ, τα χείλια μου δεν κύλεγνε, τα χείλια μου δεν κύλεγνε. Απέσα δάκρυα μονερά, αχ πασκούνταν και φεύγνε, αχ πασκούνταν και φεύγνε. Απέσα δάκρυα μονερά, αχ πασκούνταν και φεύγνε, αχ πασκούνταν και φεύγνε. Το εγκαλιά στο στερνό να ασπαλτών εικόναν. Πούς να τσουπούνταν το ματιάμ και μπαίνει απέσω χώμαν. Το εγκαλιά στο στερνό να ασπαλτών εικόναν. Πούς να τσουπούνταν το ματιάμ και μπαίνει απέσω χώμαν. Σαλαλά τα σιλοπάν, πόσα λόγια σωρεύκουν, πόσα λόγια σωρεύκουν. Που κι θα φανερούντανε και που κι θα κουσκευκούν, και που κι θα κουσκευκούν. Που κι θα φανερούντανε και που κι θα κουσκευκούν, και που κι θα κουσκευκούν. Το εγκαλιά στο στερνό να ασπαλτών εικόναν. Πούς να τσουπούνταν το ματιάμ και μπαίνει απέσω χώμαν. Το εγκαλιά στο στερνό να ασπαλτών εικόναν. Πούς να τσουπούνταν το ματιάμ και μπαίνει απέσω χώμαν. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε και πάλι από καρδιάς όλους τους εκπροσώπους των ποντιακών σωματείων που μας τιμάτε με την παρουσία σας, και στο πρόσωπο ολονών σας να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο των ποντιακών σωματείων Δυτικής Μακεδονίας Υπήρου, τον Σάββατον Αλεξανδρίδη. Χειροκρότημα. Δεν αργούμε, τελειώνουμε σιγά σιγά για να ακολουθήσει το μεγάλο ποντιακό γλέντι. Το πρώτο τελευταίο τραγούδι μας για απόψε έχει τίτλο «Γλυκοφιλέματα», με την ιδιαίτερη μουσική και στιχουργική σύμπραξη του αγαπημένου μας καλλιτεχνικού διδύμου Κώστα Πουτακίδη και Χάρη Αθανασιάδη. Μας περιγράφει, κυρίες και κύριοι, τη δύναμη που μπορεί να πάρει κάποιος από το φιλί της αγαπημένης του. Φιλί ικανό να τον κάνει να πετάξει στον ουρανόν. Ένα φίλε μας γλυκή, χαράνδι τεμόν τιμψήν.
άγγελος είμαι θαρώ και πετώ στον ουρανόν. Έτοιμοι λοιπόν να μας απογειώσουν με μία ακόμη ξεχωριστή ερμηνεία και απόδοση οι καλλιτέχνες μας. Πάμε. Αλλού και στα μητέρη σε μένει συνταγμένον, εσύ αστροπον του ουρανού το χιλιό φωταγμένον. Αλλού και στα μητέρη σε μένει συνταγμένον, εσύ αστροπον του ουρανού το χιλιό φωταγμένον. Έλα πουλο πομέτε μεν και να μη φεύγεις καμίαν, με τα γλυκοφίλεμα σλάρουτε η καρδιά. Έλα πουλο πομέτε μεν και να μη φεύγεις καμίαν, με τα γλυκοφίλεμα σλάρουτε η καρδιά. Το πως έρχομαι έβγανα πάντας με, ανοίξον τεν καλλιό πως κι άλλο κι άλλη με φτάσμε. Στο σπίτι το πως έρχομαι έβγανα πάντας με, ανοίξον τεν καλλιό πως κι άλλο κι άλλη με φτάσμε. Έλα πουλο πομέτε μεν και να μη φεύγεις καμίαν, με τα γλυκοφίλεμα σλάρουτε η καρδιά. Έλα πουλο πομέτε μεν και να μη φεύγεις καμίαν, με τα γλυκοφίλεμα σλάρουτε η καρδιά. Έναν φίλε μας γλυκήν χαράν δείτε μου την ψήν, άγγελος είμαι θαρώ και πετώ στον ουρανό. Έναν φίλε μας γλυκήν δι χαράντε μου την ψήν, άγγελος είμαι θαρώ και πετώ στον ουρανό. Έλα πουλο πομέτε μεν και να μη φεύγεις καμίαν, με τα γλυκοφίλεμα σλάρουτε η καρδιά. Έλα πουλο πομέτε μεν και να μη φεύγεις καμίαν, με τα γλυκοφίλεμα σλάρουτε η καρδιά. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, για μένα. Φτάσαμε αισίως, κυρίες και κύριοι, στο τελευταίο τραγούδι. Και φυσικά ο Παναγιώτης ο Θεοδωρίδης, στο σενάριό του, δεν θα μπορούσε παρά να επιλέξει μία δυνατή στιγμή για το κλείσιμο. Και μιας και μιλάμε για δυνατές στιγμές και δυνατά συναισθήματα, μιας και μιλάμε στα περισσότερα τραγούδια για την αγάπη, για τη δύναμη, τις χάρες, τα βάσανα της αγάπης, δεν μπορούμε να μην παραδεχθούμε ότι μία αγάπη είναι ακλόνητη, ανίκητη. Ποια άλλη? Η αγάπη της μάνας για το παιδί και αντιστρόφως, του παιδιού για τον άνθρωπο που το έφερε στη ζωή. Όμως όταν η μοίρα τα φέρνει έτσι, όταν η μοίρα τα φέρνει έτσι και η μάνα εγκαταλείπει τα εγκόσμια και το παιδί μένει ορφανό, τότε έρχονται στο μυαλό όλων
η στίχη του Κώστα Κοσμίδη, του Όρτουλη, που ζει στη Γερμανία και μέσα από την πένα του μας συγκλονίζει. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα, έρθαν, δέβανε τα χρόνια μου, σώρωμαμ και λέπωσε. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα, πάντα αραεύωσε. Για όλους μας, η λέξη μάνα είναι ιερή. 4 γράμματα με χιλιάδες εκατομμύρια μηνύματα, συναισθήματα, αναμνήσεις. Το τραγούδι «Μανίτσα μπονεμέντσα» αφιερώνεται ως ελάχιστο κατεβόδιο στη μνήμη της μητέρας του Κώστα Κοσμίδη, Ασυνορδού, που το έγραψε αλλά και σε όλες τις μάνες που με θέλημα Θεού δεν είναι κοντά στα παιδιά τους. Τα βλέπουν από ψηλά και τα προσέχουν ακόμη, όπως μόνο αυτές ξέρουν, όπως μόνο αυτές μπορούν. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα. Έρθαν δεβάνε τα χρόνια, σώρωμαμ και λέπωσε. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα, πάντα θαραεύωσε. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα, πάντα θαραεύωσε. Κοιμάσαι μάνα γεσάμ, άγγελος έσνεσιν γην, εμένεν και συν ζωήν. Άγγελος έσνεσιν γην, εμένεν και συν ζωήν. Δεβάνε τα χρόνια, σώρωμαμ και λέπωσε. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα, πάντα θαραεύωσε. Αχ, μανίτσα μπονεμέντσα, πάντα θαραεύωσε.
συγχαράντε περνά πέτανα μον πουλήν και να συγχαράντε περνά πέτανα μον πουλήν. Έρθαν δε βάνε τα χρόνια σωρομάμ και λέπωσε αχ μανίτσα μπόνε μέντζα πάντα θαραεύωσε αχ μανίτσα μπόνε μέντζα πάντα θαραεύωσε. Με το καλόν να έφτασε εσύ πουλόπομ και θα εβρίξα στον Θεόν να έφτασε εσύ πουλόπομ και θα εβρίξα στον Θεόν. Δε βάνε τα χρόνια σωρομάμ και λέπωσε αχ μανίτσα μπόνε μέντζα πάντα θαραεύωσε αχ μανίτσα μπόνε μέντζα πάντα θαραεύωσε. Μανίτσα πάντα είσαι θαρό τον σταυρό με φτάω μάνα και τερώσον ουρανών το σταυρό με φτάω μάνα και τερώσον ουρανών. Δε βάνε τα χρόνια σωρομάμ και λέπωσε αχ μανίτσα μπόνε μέντζα πάντα θαραεύωσε αχ μανίτσα μπόνε μέντζα πάντα θαραεύωσε. Είναι λίγο τροπαλός ο Κώστας. Βασικά
αναγκαζόμαστε να περάσουμε από μία αλφα συναισθηματική φόρτιση σε μία άλλη φάση, αλλά τι να κάνουμε. Θέλω να μας πει 2 λόγια ο Κώστας. Πρέπει να μας πεις, νομίζω. Είναι η μέρα σου, είναι η στιγμή σου, είναι που ο κόσμος σε τιμάει απόψε και ανταποδίδει την αγάπη σου με την αγάπη του. Τι να πω ρε παιδιά, εγώ το σχολείο με βίσμα το έβγαλα, δεν ξέρω να μιλάω εγώ. Αν κάτι έμαθα τώρα εγώ είναι... αν κάνουμε καλά αυτό. Θα μου επιτρέπετε όμως 2 λογάκια θέλω να πω. Σας ευχαριστώ όλους. Έναν ξεχωριστά για την αγάπη που δίνετε τόσα χρόνια στο πρόσωπό μου. Μου δίνετε κουράγιο να συνεχίσω να κάνω αυτό που αγαπώ πραγματικά. Να με συγχωρείτε, είναι λίγο η συγκίνηση. Εγώ δεν είμαι μαθημένος σε αυτά. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω αυτά τα παιδιά εδώ, όλους εδώ. Χωρίς αξιόλογους μουσικούς και η μουσική δεν πάει παραπέρα. Όταν πρώτο ξεκίνησα, όπως είπε και η φίλη μου η Βάσο εδώ, παιδάκι, είχα ένα όνειρο. Ήθελα κι εγώ κάποια στιγμή να κάνω αυτό το πράγμα εδώ που λέγεται δισκογραφική δουλειά, να μπει μέσα στα σπίτια σας, να το αγαπήσετε, γιατί έχει φτιαχτεί με πολύ κόπο, πολλές ισχυρές συναισθηματικές στιγμές και πολύ αγάπη πάνω απ' όλα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω 2 ανθρώπους, στους οποίους γνωστάω τα πάντα, τους γονείς μου. Εύχομαι ο Θεός και η Παναγία να σας έχουν όλους καλά και να μην ξεχνάτε ότι Έλληνες είμαστε, παιδιά. Να μην ξεχνάτε. Αγάπη θέλει η ζωή. Να είστε καλά όλοι. Και οι φίλοι μου που ήρθαν από μακριά, από την Καστοριά, από τη Φλόρινα, από τη Θεσσαλονίκη, από τη Δράμα, από την Καβάλα, από όλη την Ελλάδα, να είστε καλά, παιδιά. Δεν θέλω να πω παραπάνω πράγματα, δεν μπορώ να πω κάτι. Σας είμαι ευγνώμων για όλα, να είστε καλά. Ο Θεός κοντά σας. Και καλή διασκέδαση σε όλους, εύχομαι. Και χωρίς αυτά εδώ τα 2 τα παιδιά, τον Παναγιώτη και τη Βάσο, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτή τη βραδιά. Αυτοί τα διοργανώσαν όλα. Να ευχαριστήσω και το κατάστημα εδώ, το Πλάζα, τον Δημήτρη και τον Γιώργο. Και επίσης την πολύ καλή μου φίλη και την πολύ όμορφη κοπελιά. Έλα εδώ, Κατερίνα, έλα. Έλα εδώ, κούκλα μου, έλα να σε δει ο κόσμος, έλα. Η πρωταγωνίστριά μας είναι στο βίντεο κλιπ. Κατερίνα Ιππολιτίδου, που μάγεψε στην κυριολεξία τον Κώστα, αλλά το σενάριο ήταν διαφορετικό. Έπρεπε το τριαντάφυλλο να πεταχθεί χωρίς να το πιάσει. Ένα θερμό χειροκρότημα εδώ στην κούκλα μας. Εσύ ρυθμίζεις τώρα το πρόγραμμα. Έχουμε αλλάξει. Θα πεις κάτι άλλο? Τι να πω. Ορμάτι αλάνια, πάμε να χορέψουμε. Τι να πω. Λοιπόν, προτού όμως ξεκινήσει το γλέντι και ο χορός και φωνάξω στην πίστα και τους καλλιτέχνες, που είναι πολλοί αυτοί, θα τους αναφέρω έναν. Να επαναλάβω, είναι πρώτη και τελευταία φορά, τουλάχιστον έτσι όπως γίνεται η παρουσίαση, θα έχετε την ευκαιρία να δείτε τους συντελεστές όσοι αγοράσετε το CD και πρέπει να τα αγοράσετε όλοι. Τη μουσική των τραγουδιών λοιπόν έχουν γράψει ο Γιώργος Δρούγκας, ο Χάρης Αθανασιάδης, ο Κώστας Κοσμίδης, ο Γιώργος Ατματσίδης, ο Ανέστης Αθανασιάδης και ο Κώστας Πουτακίδης, ενώ τους στίχους υπογράφουν, έτσι χειροκροτήστε λίγο ακόμη, ο Νίκος Σωτηριάδης, ο Βασίλης Μωυσιάδης, ο Χρήστος Ακριτίδης, ο Κώστας Κοσμίδης, ο Γιώτης Γαβριλίδης, ο Αλέξης Παρχαρίδης και ο Κώστας Πουτακίδης. Την ενορχήστρωση και την επιμέλεια της ηχοληψίας είχε ο Σταύρος Ιωαννίδης, ο Μπάμπης και Μανετζίδης και ο Γιώργος Ατματσίδης.
Το μάστερ των τραγουδιών, ο Λεωνίδας Τσαλικίδης. Η ηχογράφηση έγινε στο home studio Σπιτάκι. Τις φωτογραφίες τώρα και το σχεδιασμό του εντύπου επιμελήθηκε η Αγάπη Μαυροματίδου. Τις αφίσες, τα μπάνερ στο έντυπο υλικό και την επικοινωνιακή υποστήριξη η εταιρεία MediaCast των αδελφών Χατζηνικολάου. Παρακαλώ. Την επιμέλεια της ορθογραφίας και ποντιακής διαλέκτου είχε ο Χρήστος Ακριτίδης και τα κείμενα του ένθετου υπογράφει ο Παναγιώτης Θεοδωρίδης. Και λίγο πρωτού κλείσουμε το κομμάτι της παρουσίασης, θα ήταν μεγάλη παράληψη αν δεν απευθύνουμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Event Plaza. Ένα χειροκρότημα θέλω, ειδικότερα στους Γιώργο Τσάρδα και Δημήτρη Ζάμπρο για την άψογη πραγματικά φιλοξενία. Σας ευχαριστούμε θερμά και η επόμενη παρουσίαση εδώ θα τη γίνει. Στο σκηνοθέτη μας, τον Τρίφωνα το Ζήση, τι να πρωτοπούμε για το καταπληκτικό βίντεο κλιπ, για την επιμέλεια του τηλεοπτικού και ραδιοφωνικού σποτ και την εταιρεία φυσικά παραγωγής Rec Production για την πεντακάμερη κάλυψη, μπορεί να είναι και παραπάνω, 5 μέτρες στα Τρίφωνα, της βραδιάς και την υποστήριξη της εικόνας. Το Δημήτρη Γκλούμπο για την μοναδική ηχητική υποστήριξη. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πολύ. Και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της περιοχής που ήταν στο πλευρό του Κώστα του Πουτακίδη και στην επικοινωνιακή υποστήριξη αυτής της προσπάθειας. Για το τέλος άφησα τους καλύτερους. Τους πόντιους καλλιτέχνες που τιμούν σήμερα με την παρουσία τους στον Κώστα και όλους εμάς και θα πάρουν τη σκητάλη για μια μεγάλη ποντιακή βραδιά που θα ακολουθήσει. Αλέξης Παρχαρίδης, Μπάμπης Ιορδανίδης, Παναγιώτης Θεοδωρίδης, Πέλα Νικολαίδου, Παναγιώτης Χολόπουλος, Στάθης Αλεξανδρίδης, Νίκος Κοταρίδης, Δημήτρης Ξενιτόπουλος, Χάρης Αθανασιάδης, Γιώργος Παντοφλίδης, Γιώργος Πουλαντσακλής, Κυριάκος Παπαδόπουλος, Σταύρος Ιωαννίδης, Λάκης Παναγιωτίδης, Νίκος Τεντσοκλίδης, Κώστας Φουλίδης, Χρήστος Παπαδόπουλος, Γιώργος Κορτσινίδης, Πόλης Σταματίδης, Στάθης Ιγνατίδης. Αυτοί νομίζω είμαστε. Δεν ξέρω αν θέλετε κι άλλους. Λοιπόν, τώρα εγώ να δώσω τη σκητάλη στους καλλιτέχνες, κύριε Θεοδωρίδη, γιατί να τη δώσω. Έχω το φίλο μου από εδώ, τον κύριο Πουτακίδη. Θέλει και την άλλη διαδικασία επί σκηνής. Τι να τον κάνω. Αναμνηστικά. Ο άνθρωπος μια φορά παρουσιάζει το CD του και μια φορά θέλει να το κάνει και δημοσίως, να ευχαριστήσει με μια τιμητική πλακέτα κάποιους ανθρώπους που συνέβαλαν στην ολοκλήρωση αυτής της προσπάθειας. Σου δίνω το μικρόφωνο, πες τα. Να έρθει λίγο η Ανούλα, η ξαδέρφη μου, η μικρή. Έλα να πολύ. Τώρα δεν ξέρω και ποιοι είναι εδώ πέρα. Ο Χάρης Αθανασιάδης να έρθει λίγο. Ένα θερμό χειροκρότημα, παιδιά. Ο Σταύρος ο Ιωαννίδης. Ο Αλέξης ο Παρχαρίδης είναι εδώ, παιδιά. Αν δεν είναι εδώ πρέπει να είδα το Στάθη. Ας έρθει ο Στάθης λίγο πάνω. Ο Τάσος ας έρθει. Ο Νίκος ο Σωτηριάδης. Θα παρακαλούσα λίγο να έρθετε πάνω όσους φωνάζω, παιδιά. Η Κατερίνα Υπολιτίδου. Παναγιώτης ο Θεοδωρίδης. Ας έρχουν τα νούλα πάνω, έτοιμοι, λες ατσένα. Λοιπόν, δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα, γιατί αυτό δεν το σκηνοθετήσαμε, μας βγήκε έτσι. Θα ξεκινήσει το πρόγραμμα η Πέλα Νικολαίδου με τον Δημήτρη τον Ξενιτόπουλο. Καθόμαστε εδώ, παίρνουμε τα αναμνηστικά μας. Έχουμε και εμείς αναμνηστικά. Να το δείξουμε κιόλας.
διότι είναι χειροποίητο. Έτσι δεν είναι, Κώστα? Ο Κώστας ο Φουλίδης. Κυρίες και κύριοι, δείτε τι όμορφο. Λοιπόν, όσοι άκουσαν τα ονόματά τους και είναι εδώ, ας έρθουν να τα πάρουν, διαφορετικά είναι κρατημένα. Καταλάβετε μετά. Κρατώ, εσέν πάντα θυμούμαι και το παράπονο τρανών. Ωραία γιατί να ζούμε και το παράπονο τρανών. Ωραία γιατί να ζούμε. Και στέκα στο μπαλκόνι, εσέν θε καλωσορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Εσέν θε καλωσορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Τα σέχνε γυρισμόν, έπαρτε έναν κέλα, πουλοπον την εγάπτεσον, άμμο νερόπον θέλα, πουλοπον την εγάπτεσον, άμμο νερόπον θέλα. Και στέκα στο μπαλκόνι, εσέν θε καλωσορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Εσέν θε καλωσορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Μάντιαμ σας στρατάς πουλίμ, για τέσσερα από μένε, πόρτα και γκάλια να ανοιχτά, εσένα να αναμένε, πόρτα και γκάλια να ανοιχτά, εσένα να αναμένε. Εκλόσκους ναι πουλίμ και στέκα στο μπαλκόνι, εσέν θε καλωσορίζα, ανοίξεις χελιδόνι. Εσέν θε καλωσορίζα,
ανοίξεις χελιδόνι. Μία να εκλοσκούς νεμπούλη και στέκα στο μπαλκόνι, εσεν θε καλώς ορίζα, ανοίξεις χελιδόνι.